Τώρα, όσον αφορά για το κομμάτι που θίξατε για το τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και πώς μας συμπεριφέρεται, αυτό που μπορώ να πω με ασφάλεια είναι το εξής. Είναι ότι εμείς μπήκαμε συνεταίροι σε μια εμπορική κοινοπραξία, καταθέσαμε ιδρυτικό κεφάλαιο, κάναμε 3 ανακεφαλαιοποιήσεις στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, έχουμε δώσει τόσα χρόνια με βάση το κοινοπρακτικό το οποίο έχουμε υπογράψει, το άρθρο νομίζω 6 και 5, δίνουμε εις το ακέραιο το ΦΠΑ, ήταν 8, έγινε 19, 21, τώρα 24%, δίνουμε το 92% των τελωνιακών μας δασμών, ό,τι εισπράττουμε, δίνουμε ένα ποσοστό το καθάριστο χώριο προϊόντος ως τακτική εισφορά και άλλο ένα ως έκτακτη κάθε χρόνο. Αυτά τα οποία δίνουμε εμείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν τα γνωρίζει ο κόσμος. Αυτά τα οποία παίρνουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση γνωρίζει ο κόσμος μόνο ό,τι του λένε μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δηλαδή, μας έδωσαν αυτό το πακέτο Delors τότε, μας έδωσαν αυτό το πακέτο Sander τότε, μας έδωσαν αυτές τις επιδοτήσεις, μας δίνουν αυτά τα ΕΣΠΑ, αυτά τα Leader. Δηλαδή, ο κόσμος, οι συμπολίτες μας έχουν την αίσθηση ότι εμείς μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρωπαϊκή Ένωση μας ταΐζει. Δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα και θα μιλήσω μόνο με στοιχεία. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε, κύριε Κλάγκα, ότι στην οικονομία υπάρχουν 2 δρόμοι. Ο ένας δρόμος είναι αυτό που έχουμε στο παντελόνι μας και λέγεται χρεόγραφο, γιατί σήμερα, έτσι όπως είναι το χρηματοπιστωτικό σύστημα, το έχουμε αναλύσει και σε μια άλλη εκπομπή με έναν συναδελφό σου, τον κύριο Βουλγαράκο, παράγει χρέος. Ναι. Και αυτό το 50-άρικο, 100-άρικο, 20-άρικο που έχουμε στο παντελόνι μας είναι ομολογία χρέους. Και ο δεύτερος δρόμος είναι η πραγματική οικονομία, όπου είναι τα προϊόντα και οι υπηρεσίες. Αυτή είναι η οικονομία, αυτός είναι ο πλούτος. Άρα, αν θέλουμε να δούμε πώς πραγματικά ενδιαφέρεται η Ευρωπαϊκή Ένωση όχι μόνο για την Ελλάδα αλλά για τη βάση των κρατών μελών, μπορούμε να δούμε τις παραγωγές του πρωτογενούς τομέα, όπου η Ελλάδα σημειώνει μεγάλη κάμψη τα τελευταία 20 χρόνια. Μείωση δηλαδή. Τεράστια μείωση. Βλέπουμε να αμαραζώνει όλος ο κάμπος. Εγώ έρχομαι από τις Σέρες, είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος κάμπος της Ελλάδος μετά τη Λάρισα και αυτή τη στιγμή το 1/4 του κάμπου των Σερών είναι Χέρσο. Δίνω 2-3 στοιχεία για να μπούμε στο κλίμα και να καταλάβουμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Η Ελλάδα πριν την Ευρωπαϊκή Ένωση το 1979 είχε κάπνο παραγωγή 40.000 τόνους. Σήμερα το 2016 έχει πέσει στους 23.500, δηλαδή έχει πέσει περίπου 47%. Άρα έχουμε 47% μείωση. Η Ελλάδα είχε μία παραγωγή τεύτλων μόνο στον κάμπο των Σερών περίπου 350.000 τόνους ετησίως. Σήμερα είναι μηδέν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, είδαμε την Ελλάδα. Στο σύνολό της το 1979 είχε 420.000 τόνους παραγωγή καπνού. Σήμερα έχει 140.000 τόνους καπνού. Το ίδιο συμβαίνει στο γάλα. Παρήγαγε η Ελλάδα 1,5 εκατομμύριο τόνους αγελαδινό γάλα και σήμερα παράγει 800. Δηλαδή περίπου το μισό. Αυτό έγινε με τη μέθοδο των ποσοστώσεων. Άρα, το ότι εμείς σήμερα παράγουμε λίγο ή σε κάποιες περιπτώσεις καθόλου έχει να κάνει με την πολιτική που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά την ποσόστοση ανακάτοικο που θα πρέπει να παράξει και την αποδοχή αυτής τόσο από τους ευρωβουλευτές μας όσο και από τις εκάστοτε κυβερνήσεις. Άρα δεν μπορεί κανένας κυβερνών άνθρωπος που έχει περάσει από τη Βουλή, που είναι κομματικός στέλεχος κτλ, να κατηγορεί τον Έλληνα πολίτη ότι δεν παράγει διότι του επευλήθηκε να μην παράγει. Πολύ σημαντικό αυτό, κύριε Τζίζιου.